Το κράτος επιμένει να μας κλέβει. Παιδιά, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή κινεί διαδικασίες κατά της χώρας μας λόγω μη ενσωμάτωσης στην ελληνική νομοθεσία 2 οδηγιών. Η πρώτη είναι η 542-2022 που επιβάλλει τη μείωση του ΦΠΑ, ακόμα και τον μηδενισμό του, σε βασικά προϊόντα όπως τρόφιμα, φαρμακευτικά, εισιτήρια στα μέσα μαζικής μεταφοράς, διάφορες δαπάνες για κατοικίες που θα μπορούσαν να λύσουν το στεγαστικό. Όπως και η οδηγία 285-2020 που αυξάνει το όριο του τζίρου, κάτω από το οποίο οι μικρές επιχειρήσεις δεν υποχρεούνται να πληρώνουν ΦΠΑ. Παιδιά, η οδηγία δίνει τη δυνατότητα το όριο να φτάνει στις 85.000 ευρώ, ενώ εμείς είμαστε σήμερα στις 10.000. Συζητιέται καιρό η αλλαγή από τις 10 στις 25.000, αλλά 0 από 0. Τώρα, αν δεν συμμορφωθεί η Ελλάδα, κινούνται διαδικασίες που φτάνουν έως και σε πρόστιμο στη χώρα μας, το οποίο φυσικά θα πληρώσουμε εμείς οι ίδιοι που ζημιωνόμαστε από τα όσα δεν γίνονται. Αναμένω τα σχόλιά σας, κάντε και ένα share αυτό το βίντεο σε κάποιον ή κάποια που πρέπει να το δει και εμείς να ευχαριστήσουμε τη Freedom 24 που είναι ο χορηγός του σημερινού βίντεο και μας δίνει τη δυνατότητα να μιλάμε για τόσο σημαντικά θέματα.